Να δώσεις ένταση από τον κορμό, από τα πόδια, να τραβήξεις καλά το χέρι σου. Να το εδώ που το κάνει πολύ καλύτερο ο Βενέτης. Ένας φοβερός πόντος με 4 άμυνες από τον Πλακαντονάκη, πάρα πολύ ωραίες. 9-5. Να δώσεις ένταση από τον κορμό, από τα πόδια, να τραβήξεις καλά το χέρι σου. Να το εδώ που το κάνει πολύ καλύτερο ο Βενέτης. Ένας φοβερός πόντος με 4 άμυνες από τον Πλακαντονάκη, πάρα πολύ ωραίες. 9-5. Φοβερή ενέργεια από τον Πλακαντονάκη, ο οποίος στην κυριολεξία τρέχει πάνω κάτω τον Βενέτη, αλλάζει τις γωνίες drive και rever. Τώρα αναγκάζει να κάνει πολύ μεγάλα πλάγια βήματα. Φοβερή ενέργεια από τον Πλακαντονάκη, ο οποίος στην κυριολεξία τρέχει πάνω κάτω τον Βενέτη, αλλάζει τις γωνίες drive και rever. Τώρα αναγκάζει να κάνει πολύ μεγάλα πλάγια βήματα. Φοβερή ενέργεια από τον Πλακαντονάκη, ο οποίος στην κυριολεξία τρέχει πάνω κάτω τον Βενέτη, αλλά Κυρίες και κύριοι, γεια σας, καλησπέρα, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Σας καλωσορίζουμε όλους τους φίλους και συνδρομητές του καναλιού μας. Σήμερα είναι μια ιδιαίτερη τιμή για μας, είναι μεγάλη ημέρα. Βεβαίως, χθες αντιμετωπίσαμε κάποια τεχνικά θέματα, τα οποία προσπαθούμε να επιλύσουμε και επιλύσαμε. Σας καλωσορίζουμε λοιπόν όλους και όλες, καλωσορίζουμε όλους τους φίλους και συνδρομητές του καναλιού. Θέλω να ζητήσω συγγνώμη για τα τεχνικά προβλήματα που αντιμετωπίσαμε κατά τη διάρκεια της χθεσινής ζωντανής μετάδοσης. Τα προβλήματα σχετίζονταν με το συντονισμό των συσκευών, ήχου και εικόνας, τα οποία είναι προηγμένης τεχνολογίας, καθώς και με την όλη συμβατότητα όλων των συγκεκριμένων συσκευών. Κάνουμε μια προσπάθεια να σας δώσουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα, κάτι το οποίο δεν έχει ξαναγίνει στα ελληνικά δεδομένα. Προσπαθούμε να βελτιώσουμε την όλη λογική των ζωντανών αναμεταδόσεων. Θέλω να σας ενημερώσω ότι τα προβλήματα έχουν πλέον επιληθεί. Την ευθύνη για αυτό το περιστατικό αναλαμβάνω προσωπικά εγώ και δεν ευθύνονται οι συνεργάτες του καναλιού μας. Συνολικά είμαστε 5 άτομα, με μένα μαζί, από τα οποία τα 2 ασχολούνται με την επιτήρηση και την εποπτεία αλλά και λειτουργία του live streaming, των ζωντανών αναμεταδόσεων,
και θα τους γνωρίσετε μελλοντικά σε ένα ξεχωριστό live streaming, πολύ ανθρώπινο και πολύ απλό που πρόκειται να κάνουμε. Οι άλλοι δύο βεβαίως είναι ο Σταύρος ο Βρετάκος, προπονητής και καθοδηγητής μου στην επιτραπέζια αντισφαίριση, και ο θρύλος της επιτραπέζιας αντισφαίρισης που είχαμε κάνει και το προηγούμενο αφιέρωμα, Ντάνιελ Τσιόκας. Είμαστε έτοιμοι λοιπόν και πάμε σιγά σιγά. Ετοιμαστείτε, γιατί σήμερα έχουμε κάτι ξεχωριστό, κάτι το οποίο δεν έχει ξαναγίνει. Πάμε να σας παρουσιάσουμε και να σας μιλήσουμε για μία εμβληματική κυρίες και κύριοι προσωπικότητα στο χώρο της επιτραπέζιας αντισφαίρισης. Για μια προσωπικότητα η οποία έχει γράψει ιστορία και συνεχίζει και γράφει ιστορία. Καλώς ήλθατε λοιπόν στο απόψινό μας εξαιρετικό live streaming. Καλώς ήρθατε. Σας ευχαριστούμε για την αγάπη σας, σας ευχαριστούμε για την υποστήριξή σας. Σήμερα είναι μια μέρα ιστορικής σημασίας για το κανάλι μας, καθώς έχουμε την αδιαμφισβήτητη τιμή να φιλοξενούμε μια εμβληματική φιγούρα του αθλητισμού, αλλά και της ελληνικής κοινωνίας. Τον εξαιρετικό, τον ασυναγώνιστο, τον κορυφαίο κύριο Σταύρο Πλακαντονάκη. Κύριε Σταύρο, εξαιρετική τιμή μας κάνετε σήμερα. Θα πω δύο λόγια. Ο κύριος Πλακαντονάκης, με καταγωγή, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας στο κανάλι μας. Ο κύριος Πλακαντονάκης, με καταγωγή από το έτος 1940, δεν είναι μόνο ένας εξέχων βετεράνος αθλητής της επιτραπέζιας αντισφαίρισης, αλλά είναι ταυτοχρόνως και μια προσωπικότητα η οποία υπερβαίνει τα όρια του αθλητισμού. Συγγνώμη για αυτό το μονόλογο, αλλά είναι το λιγότερο που μπορώ να κάνω για έναν άνθρωπο που έχει δώσει τη ζωή του για το υπέροχο άθλημα της επιτραπέζιας αντισφαίρισης. Οφείλω να τα πω και θα τα πω. Με διακρίσεις που περιλαμβάνουν 2 παγκόσμια μετάλλια, φίλες και φίλοι, στα παγκόσμια πρωταθλήματα βετεράνων της ITTF, της International Table Tennis Federation, για το 2023 στο Ομάν. Ο κύριος Σταύρος Πλακαντονάκης, ο κορυφαίος μας, είναι σύμβολο αφοσίωσης, αξιοπρέπειας και εξαίρετης ηγεσίας. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος καθιέρωσε και ανέδειξε τους συλλόγους του Άρη Βούλας και της ΠΟΦΕΠΑ στην ελίτ του αθλήματος. Με απόλυτο σεβασμό, στην ανθρώπινη αξία και πάθος για την αριστεία, ο κύριος Πλακαντονάκης αποτελεί ένα παράδειγμα προς μίμηση για όλες τις γενιές. Σας προσκαλούμε λοιπόν να απολαύσετε αυτή την εξαιρετική και ενδιαφέρουσα συζήτηση που θα έχουμε, η οποία θα είναι και απολύτως εμπνευστική, η οποία θα παντρέψει το παρελθόν με το παρόν και το μέλλον. Σήμερα όμως βρισκόμαστε εδώ, πέρα από αυτή τη συζήτηση, για να τιμήσουμε και έναν άνθρωπο που αποτελεί παράδειγμα αριστείας και αφοσίωσης. Και εκτός αυτού και ανιδιοτελούς προσφοράς στον αθλητισμό και την κοινωνία μας, το κύριο Σταύρο Πλακαντονάκη. Είναι μεγάλη μας λοιπόν χαρά, αλλά και μεγάλη μας τιμή, να απονείμουμε τη τιμητική πλακέτα στο κύριο Σταύρο Πλακαντονάκη. Έναν άνθρωπο ο οποίος με τη διαπρεπή πορεία του έχει στοιχειώσει την επιτραπέζια αντισφαίριση, αλλά και τον ελληνικό αθλητισμό γενικότερα. Αυτή τη στιγμή λοιπόν, δώστε μου ένα λεπτάκι, θα πάρουμε να απονείμουμε στο κύριο Σταύρο. Κύριε Σταύρο, σας ευχαριστούμε για όλα. Σε αναγνώριση της αξεπέραστης προσφοράς και δέσμευσης στην επιτραπέζια αντισφαίριση, Σταύρος Πλακαντονάκης, ένας άνθρωπος, ένας πρωταθλητής, μία αδιαμφισβήτητη δύναμη, η ζωή και η παρακαταθήκη σας εμπνέουν και οδηγούν γενιές αθλητών. Δεν υπάρχει δεν μπορώ, υπάρχει μόνο δεν θέλω. Αυτό είναι για σας, με αγάπη από εμάς. Φίλε Θωμά, αυτό αποτελεί μια εξαιρετική τιμή για μένα. Είχα πει κάποτε ότι εσύ αγαπάς το άθλημα πολύ περισσότερο από μένα, που το ζω από τότε που ήμουν στο δημοτικό μέχρι αυτή την ηλικία των 84 ετών. Μπορείς και κάνεις πολλά για το άθλημα και συγχαρητήρια σε σένα. Αξίζουν πιο πολλά από ό,τι λες για μένα. Αποτελείτε, είστε πρότυπο για εμένα, είστε πρότυπο ζωής, πρότυπο ότι δεν τα παρατάμε, ότι βάζουμε στόχους και τα καταφέρνουμε, και έχετε δώσει
κίνητρο σε εμάς να αγαπήσουμε το άθλημα ακόμα περισσότερο. Γιατί όταν σας βλέπουμε με αυτό το πάθος που έχετε για το άθλημα, με αυτή την ενέργεια, με αυτή τη ζωντάνια και με αυτά τα οποία μας δίνετε, θέλουμε να τα ακολουθήσουμε και θέλουμε και εμείς να αποτελέσουμε με τη σειρά μας μελλοντικά πρότυπο στους νέους, να μην το βάζουν κάτω και να προχωρούν και να συνεχίζουν να υλοποιούν τα όνειρά τους, γιατί η ζωή είναι μια μάχη, μια καθημερινή μάχη σε όλους τους τομείς. Και για μας είναι πολύ σημαντικό αυτό που έχετε πει, ότι δεν μπορώ, δεν υπάρχει δεν μπορώ, υπάρχει μόνο δεν θέλω. Να κάνουμε λοιπόν ένα break λίγο, γιατί είναι μια φορτισμένη στιγμή, και να επανέλθουμε σε 5 λεπτά, να κάνουμε ένα break και επανερχόμεθα. Εντάξει. Τώρα λοιπόν φίλες και φίλοι, μετά από αυτό το λιγόλεπτο διάλειμμα, λόγω της φόρτισης, της συγκίνησης, γιατί σας είπα ότι εδώ πέρα είμαστε ένα ανθρώπινο κανάλι, το οποίο παρουσιάζει τα πάντα αληθινά. Δεν έχουμε κάτι το οποίο είναι στημένο, ούτε εδώ πέρα βρισκόμαστε για να διχάσουμε το κόσμο και την κοινότητα της Ελληνικής Επιτραπέζιας Αντισφαίρησης. Τώρα λοιπόν που τιμήσαμε τη διαδρομή του κορυφαίου κύριου Σταύρου Πλακατονάκη, ας πάμε λίγο να διεισδύσουμε, να μάθουμε τα βασικά, κάποια πράγματα για τον κύριο Σταύρο Πλακατονάκη. Θέλουμε να μας πει λοιπόν, θα ασχοληθούμε, το καλό με το live streaming, με τις ζωντανές μεταδόσεις, είναι ότι δεν έχουμε θέμα χρόνου. Δεν μας αγχώνει τίποτα, μπορούμε να κάτσουμε όση ώρα θέλουμε, να μιλήσουμε για πολλά πράγματα και να πούμε τις ιδέες μας, τις απόψεις μας για το μέλλον, για το παρόν του αθλήματος, για τους στόχους κτλ. Πάμε λοιπόν να μάθουμε λοιπόν τα εξής. Ποιος είναι ο Σταύρος Πλακατονάκης και από πού κατάγεται? Γεννήθηκα στην Νίκαια του Πειραιά το 1940. Το πατρικό μου σπίτι είναι Γρεβενών και Ιωνίας. Μέχρι και το 1967 που παντρεύτηκα και πήγα στη Βούλα, ό,τι έκανα σαν νέος και παιδί στο Πικόκ γίνανε στην Νίκαια. Και φαντάζομαι με δύσκολες συνθήκες. Προφανώς οι εποχές εκείνες ήταν δύσκολες όχι μόνο για τις οικογένειες, αλλά ήταν δύσκολες και για το άθλημα. Για το άθλημα, πάρα πολύ. Και πώς ήταν τα παιδικά σας χρόνια, δηλαδή τι σας κίνησε το ενδιαφέρον ώστε να ασχοληθείτε με την Επιτραπέζια Αντισφαίριση? Το καλό είναι ότι στη γειτονιά υπήρχε μία αίθουσα του Σώματος Ιδίων Προσκόπων, στο οποίο ήμουν και εγώ γραμμένος από παιδί. Και είχε μέσα, αν θυμάσαι καλά, 2 ή 3 τραπέζια. Από εκεί ξεκίνησα, από εκεί έμαθα
Είχαμε τότε, αν θυμάμαι καλά, 2 αδελφούς οι οποίοι λεγόντουσαν Κονιδάρης. Ο ένας ήταν στην Αμερική και ερχότανε. Αυτοί με διδάξανε στην αρχή και σιγά σιγά άρχισα να ανεβαίνω. Τα πρώτα μετάλλια και κύπελα ήταν από τον προσκοπισμό. Οπότε μακροχρόνια πορεία. Μακροχρόνια πορεία. Σε ηλικία 16 ετών έβγαλα το αθλητικό μου δελτίο στην ΕΦΟΕΠΑ. Κατέβηκα σε ένα πρωτάθλημα το οποίο γινόταν κάθε χρόνο τότε, το Πανπυραϊκό πρωτάθλημα, και πήρα την πρώτη θέση. Πρώτη φορά δηλαδή παίζοντας επισήμως, σήκωσα το κύπελλο. Και υπήρχαν παίκτες και από τη Χανικαίας, αρκετά καλοί, ο Χατζηβασιλείου κλπ. Και βέβαια από την πλευρά την δική μου, που ήμουνα με την Αθλητική Ένωση Νικαίας. Όταν γινόντουσαν ομαδικά παιχνίδια, Αθλητική Ένωση Νικαίας, Χανικαίας, η αίθουσα δεν χωρούσε τον κόσμο. Ερχόντουσαν ασύλληπτες στιγμές. Ερχόντουσαν σχεδόν οπαδικά. Ναι. Σχεδόν σαν οπαδοί. Και βλέπανε σαν να γινόταν ένα ντέρμπι Ολυμπιακού Παναθηναϊκού. Σαν να βλέπανε, ναι. Η Νίχαια τότε, ας πούμε, στο πινκ-πονγκ είχε μια ιστορία αρκετά καλή. Έβγαλε μεγάλους παίκτες, τον Δημήτρη το Φωτιάδη, στη συνέχεια, με τον οποίο συναντήθηκα 2 φορές σε τελικό Πανελλήνιο και έχασα και τις 2. Μεγάλη σας τιμή που αναγνωρίζετε και τους αθλητές. Βλέπετε ότι ο αθλητισμός ενώνει, δεν διχάζει, και όταν ένας από τους κορυφαίους, που αποτελεί σύμβολο για όλους εμάς, μιλάει έτσι για τους συναθλητές του, καταλαβαίνετε ότι ο σεβασμός είναι μεγάλο πράγμα και είναι κάτι το οποίο βγαίνει προς τα έξω και χαιρόμαστε γι' αυτό. Να μιλήσουμε τώρα. Υπήρξε τότε κάποιος τραυματισμός ο οποίος σχεδόν να σας ανάγκασε να εγκαταλείψετε για κάποιο διάστημα το άθλημα, ή έχει υπάρξει κάποιος τραυματισμός? Γιατί όταν αρχίζετε από τόσο μικρή ηλικία και μάλιστα τότε οι συνθήκες δεν ήταν και υπάρχουσες να υπάρχουν τα γυμναστήρια όπως τώρα, φυσικοθεραπευτές κτλ. Υπήρξαν κάποιοι τραυματισμοί στο χώρο? Θυμάμαι κάτι. Παίζαμε τελικό ομαδικό Πανελληνίου πρωταθλήματος. Το Παγκράτη με το Παναθηναϊκό. Λυπάμαι που πολλές φορές θα πω, ας πούμε, ο αείμνηστος ή ο συγχωρεμένος. Να μην λυπάστε εμείς. Από αυτούς τους αθλητές, δυστυχώς, αρκετοί έχουν φύγει. Δυστυχώς. Σε αυτό, λοιπόν, είμαστε εμείς εδώ όμως για να τους θυμίζουμε, ξέρετε, γιατί αυτά γράφονται και αυτά μένουν και σαν παρακαταθήκη για τις μελλοντικές γενιές. Δηλαδή αυτή είναι η μαγεία του YouTube και του διαδικτύου, ότι όλα αυτά θα μείνουν, εμείς θα φύγουμε αργά ή γρήγορα, κανείς δεν ξέρει το μέλλον. Το θέμα είναι ότι αφήνουμε κάποια πράγματα τα οποία εσείς θα τα βλέπετε, πολλοί από εσάς τα βλέπουν τώρα live, κάποιοι άλλοι θα τα βγουν αργότερα, κάποιοι άλλοι μελλοντικά, και όταν έχουμε τον κορυφαίο και εξαιρετικό μαζί μας Σταύρο Πακαντονάκη, το δέος για αυτό το πράγμα είναι ασύλληπτο. Οπότε, η ομάδα του Παγκρατίου είχε το συγχωρεμένο το Χριστοδουλάτο, είχε μένανε και το συγχωρεμένο το Ζωήδη. Η ομάδα του Παναθηναϊκού είχε το Γιαννακόπουλο, ο οποίος είναι ζωή, ένας πολύ καλός παίχτης. Είχε το Χαρόπουλο, ο οποίος επίσης δεν είναι κοντά μας, και έναν Σαλίμπα. Την ίδια μέρα στραβούληξα το πόδι μου. Δεν μπορούσα σχεδόν να το πατήσω. Επικοινώνησα με τον έφορό μας στο Παγκράτη, ο οποίος ήταν ο Θανάσης ο Στέγκος, ένας άνθρωπος που αγαπούσε το πικ-πονγκ πολύ περισσότερο από την οικογένειά του. Ήρθε, με πήρε, με πήγε στο νοσοκομείο εδώ. Και μικρός σε ηλικία, πολύ. Ναι. Εσείς ήσασταν σε ηλικία 17-18 ετών. Με πήγε στο νοσοκομείο εδώ στην Νίκαια, κάτι μου δώσανε, κάτι μου κάνανε, ας πούμε, και το βράδυ πετούσα. Και κερδίσαμε, αν θυμάμαι καλά, 5-4, και ήταν η χρονιά που σπάσαμε το Πανελλήνιο πρωτάθλημα από τον Παναθηναϊκό, που το έπαιρνε τα προηγούμενα συνεχόμενα χρόνια. Μεγάλο επίτευγμα. Ήτανε, πώς να το πούμε, ήταν και ο Θοδωρής ο Δημητρόπουλος, στο οποίο είναι ζωή επίσης, και
του εύχομαι να είναι όλα καλά, πηγαίνουμε και το βλέπουμε πότε-πότε. Ήταν κάτι το οποίο ένα πανελλήνιο ομαδικό πρωτάθλημα το θυμάσαι πάντα. Το θυμάσαι. Είναι ωραίες στιγμές. Η οικογένειά σας πώς αντιμετώπιζε την πρόοδό σας στο συγκεκριμένο τομέα, γιατί ξέρετε οι περισσότεροι γονείς θέλουν το παιδί τους να πάνε στο ποδόσφαιρο ή στο μπάσκετ. Πώς σας έχει επηρεάσει στην όλη αθλητική σας καριέρα? Έχω 3 παιδιά και τα 3 παιδιά ασχοληθήκανε με το άθλημα και πήγανε αρκετά ψηλά. Θυμάμαι η κόρη μου η Αγγελική το 1986, αν θυμάμαι καλά, μαζί με την περίφημη αθλήτρια τη Διάννα τη Ζέρδιλα και με τη Μαρία την Πουλάκη, κατακτήσανε πανελλήνιο πρωτάθλημα νεανίδων. Η κόρη μου η Αγγελική δεν το πολύ ήθελε αυτό. Και εγώ εκεί ήμουν λίγο πιεστικός, κακός βέβαια, αλλά έπρεπε να γίνει αυτό, να πάρουμε δηλαδή την πρώτη θέση, διότι τότε είχαν αρχίσει να ισχύουν τα μπόνους από την Γενική Γραμματεία Αθλητισμού, προκειμένου να περάσεις, ας πούμε, και έπρεπε η Μαρία Πουλάκη να περάσει στην Γυμναστική Ακαδημία. Μπράβο. Τα κατάφερε τελικά, Μπράβο. Οπότε άξιζε η προσπάθεια. Κανένα από τα εγγόνια μου δεν ασχολήθηκε με το πιππό. Τώρα όμως θα σας καμαρώνουν σίγουρα, γιατί έχετε έναν παππού γερός να είναι, ο οποίος μας βάζει όλους κάτω, κορυφαίος από ενέργεια, πολύ καλός άνθρωπος, είναι άνθρωπος με αλφα κεφαλαίο, αξιοπρεπέστατος, ένας άνθρωπος ο οποίος έχει απόλυτη ανιδιοτέλεια για το χώρο της επιτραπέζιας αντισφαίρησης, πάντα κοιτάει το καλό του αθλήματος και πάντα κοιτάει να είναι προσεγγίσιμος, ανά πάσα στιγμή, δηλαδή τον παίρνεις τηλέφωνο, θα το σηκώσει με χαρά, θα σε πάρει πίσω, πολύ επικοινωνιακός. Είναι πρότυπο για όλους εμάς και θέλουμε τώρα, επειδή σας είπα αυτή η συζήτηση θα είναι αυθόρμητη, να μάθουμε ποιο είναι το μυστικό της ανεξάρτητης ενέργειάς σας στο άθλημα. Δηλαδή, υπάρχει κάποιο μυστικό, Το μυστικό είναι ένα, το οποίο δεν είναι μόνο στον αθλητισμό, είναι και γενικά στη ζωή μας, στο επάγγελμά μας κλπ. Αν αγαπάς κάτι τόσο πολύ και ανιδιοτελώς, είναι σίγουρο ότι δίνεις τον καλύτερό σου εαυτό. Και αυτό το κάνεις εσύ. Προσπαθώ. Δεν είναι πάντα, δεν το πετυχαίνω πάντα. Δεν το πετυχαίνω πάντα, προσπαθώ. Μ' αρέσει ο αθλητισμός, μ' αρέσει να υπάρχει. Έχω ευγενή άμυλα, προσπαθώ τουλάχιστον να έχω ευγενή άμυλα με τον συναθλητή μου. Δεν με πειράζει να χάνω εμένα προσωπικά, απλά θέλω να πέφτω κάτω με την αξία μου, δηλαδή να χάνω με την αξία του αντιπάλου σε έναν όσο δυνατόν πιο δίκαιο αγώνα γίνεται. Οι ήττες διδάσκουν. Έχετε τώρα ετοιμάστε για κάποιο μελλοντικό παγκόσμιο ή πανευρωπαϊκό πρωτάθλημα, ετοιμάστε για κάποιο... Έχουμε τώρα την πρώτη εβδομάδα του Ιουλίου το παγκόσμιο πρωτάθλημα, το οποίο γίνεται στη Ρώμη. Οι αθλητές οι οποίοι έχουν δηλώσει συμμετοχή σπάνε ρεκόρ όλων των εποχών. Έχω την εντύπωση ότι θα ξεπεράσουν τις 5.500. Και φαντάζομαι θα πάνε και πολλοί συναθλητές μας από την Ελλάδα. Ναι. Για πρώτη φορά δηλαδή η αποστολή, η ελληνική, μπορεί να ξεπεράσει τους 60. Ναι, και αυτό συγγνώμη που μονολογώ πάλι, αλλά πρέπει να τα πω αυτά τα πράγματα, ξέρετε, γιατί αυτό είναι επίτευγμα του ίδιου του κύριου Σταύρου Πλακατονάκη, γιατί όταν έφτιαξε την ΠΟΦΕΠΑ, τον Πανελλήνιο Όμιλο Φίλων Επιτραπέζιας Αντισφαίρησης, αυτό το πράγμα ένωσε πάρα πολύ κόσμο και συνεχίζει να ενώνει, και αυτό το πράγμα αποτέλεσε την πηγή έμπνευσης για πολλούς αθλητές, οι οποίοι τώρα βλέπετε τα περισσότερα άτομα είναι στο συγκεκριμένο χώρο, είτε φεύγοντας από την ΕΦΟΕΠΑ, δηλαδή από την επαγγελματική κατηγορία, θα έλεγα, της επιτραπέζιας αντισφαίρησης, πηγαίνοντας στην κατηγορία των βετεράνων, όπου πάλι, προσέξτε τώρα, το φυτόριο το οποίο στην ουσία υπάρχει στην ΠΟΦΕΠΑ,
άνετα μπορεί να κερδίσει πολλούς παίχτες της ΕΦΟΕΠΑ. Προσέξτε, δεν μιλάμε τώρα ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει μια βάση και μια δομή όπου οι παίχτες, επειδή παίζουν στην ουσία σε καθημερινή βάση, και αυτό το επίτευγμα οφείλεται στον κύριο Σταύρο Πλακαντονάκη, ο οποίος έφτιαξε και έστησε την ΠΟΦΕΠΑ να λειτουργεί έτσι. Παίζουν λοιπόν σε καθημερινή βάση αυτοί οι αθλητές και είναι πολύ ανταγωνιστικοί και σε υψηλό επίπεδο. Οπότε σκεφτείτε τώρα το να έχουμε 60 άτομα να εκπροσωπούν τη χώρα μας, προσέξτε τώρα, σε μια άλλη χώρα, σε ένα παγκόσμιο, είναι μεγάλη τιμή για όλους εμάς. Και σας ευχαριστούμε γιατί γνωρίζω εγώ προσωπικά ότι είστε ο στυλοβάτης του θεσμού αυτού, το οποίο προωθεί το άθλημα. Και για να σας πω, κύριε Σταύρο, γιατί σας είπα ότι είναι αυθόρμητος ο διάλογος, είχαμε πάει στο παγκόσμιο λοιπόν εμείς που έγινε στους εργασιακούς αγώνες πριν 2 χρόνια στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας, όπου μου έκανε απόλυτη εντύπωση τη σημασία που προσδώσανε και δίνουν ξένες χώρες όπως το Ιράν, όπου ήρθανε παίχτες οι οποίοι κερδίσανε στην ουσία κορυφαίους αθλητές από τη Γαλλία, με ολόκληρο team, με προπονητή, ο οποίος προπονητής στην ουσία προπονούσε τη δεύτερη ομάδα του Ιράν, γιατί το βλέπουνε και σαν μια προβολή και μπράβο, της χώρας. Δηλαδή αυτή τη στιγμή σκεφτείτε τώρα, θα έχουμε 60 Έλληνες αθλητές, πολύ καλού επίπεδου αρκετοί και κάποιοι κορυφαίου επίπεδου από την ΠΟΦΕΠΑ, την οποία ΠΟΦΕΠΑ ίδρυσε, ήταν ιδρυτικό μέλος ο κύριος Σταύρος και ο πιο μακροχρόνιος πρόεδρος που έχει περάσει ποτέ, εντάξει, και στην ΠΟΦΕΠΑ και στον Άρη Βούλας. Οπότε καταλαβαίνετε τώρα ότι αυτό το πράγμα ανεβάζει και προωθεί το αθλητικό προφίλ της χώρας μας παγκοσμίως. Σε ένα πανευρωπαϊκό πρωτάθλημα, αν θυμάμαι καλά, στην Βουδαπέστη, είχε έρθει και ο Γιάννης, ο Βλοντινός, Ναι. ο οποίος έφτασε να παίξει τελικό στην ηλικιακή του κατηγορία. Ο οποίος είναι κορυφαίος. Είχε μαζευτεί, δεν μπορείτε να φανταστείτε, είχαν μαζευτεί όλοι να δούνε τον αγώνα του Γιάννη. Έπεσε με ένα Γάλλο, τον οποίον είχε αντίπαλο, διότι τότε έπαιζε στη Γαλλία, αν θυμάμαι καλά, ο Γιάννης, και τον είχε αντίπαλο στη Γαλλία. Και είχαν μαζευτεί οι Γάλλοι, είχαν μαζευτεί όλοι. Ένα παιχνίδι φοβερό. Εκείνο που εγώ θέλω, ας πούμε, να τονίσω είναι το εξής, ότι κάποια στιγμή ο ΠΟΦΕΠΑ πρέπει λιγάκι να ασχοληθεί και με τη διοργάνωση ενός μικρού πρωταθλήματος των Βαλκανίων, είτε ομαδικό, είτε ατομικό, είτε ηλικιακό. Πρέπει να ασχοληθεί. Πολύ καλή ιδέα. Εκείνο λοιπόν που πρέπει να κάνουμε, και το έχω προτείνει και ελπίζω να γίνει, είναι το εξής. Όταν πηγαίνουμε έξω, στα διάφορα στα επίσημα τουρνουά, στις επίσημες διοργανώσεις, ευρωπαϊκές, παγκόσμιες, εγώ προσωπικά αλλά και οι άλλοι συναντητές πάμε και αγοράζουμε σουβενίρ για την Ελλάδα. Και παίζουμε με τον αντίπαλο, δίνουμε το χέρι μας, ας πούμε, δίνουμε. Υπάρχει ευγενή άμυλα, αλλιώς σεβασμός. Έχω προτείνει ο ΠΟΦΕΠΑ να βγάλει κάποιο τέτοιο σουβενίρ, που από τη μια μεριά θα έχει την ελληνική σημαία, τον Παρθενώνα, και από την άλλη μεριά θα έχει ΠΟΦΕΠΑ με το email, να διαφημίσουμε δηλαδή τον ΠΟΦΕΠΑ σε παίκτες, όχι γενικά, σε παίκτες που ασχολούνται παγκοσμίως, για να μπορέσουμε το επόμενο βήμα να είναι έτσι, μία μικρή διοργάνωση, γιατί δεν έχουμε και τις μεγάλες αίθουσες, μία μικρή διοργάνωση των Βαλκανίων. Με πήγατε τώρα στο ερώτημα που θα σας έκανα, το οποίο ήταν σχετικά με το τι θα μπορούσε να βελτιωθεί στο χώρο της επιτραπέζιας αντισφαίρησης στη χώρα μας. Και εγώ π.χ. προσωπικά πιστεύω σαν παίχτης, γιατί μ' αρέσει το άθλημα πάρα πολύ της επιτραπέζιας αντισφαίρησης, μ' αρέσει να έρχομαι αντιμέτωπος με ωραίους αθλητές, ωραίους συναθλητές. Προσπαθώ να δίνω το καλύτερο μου εαυτό. Καμιά φορά χάνουμε, αρκετές φορές χάνουμε, όχι καμία φορά.
πολλές φορές κερδίζουμε. Το θέμα είναι ότι περνάμε καλά και ξέρετε ποιο είναι το θέμα, ότι δεν είναι το πρόβλημα το δικό μου, π.χ. το προσωπικό, το να χάσω, γιατί εγώ γνωρίζω ότι έχω τη δυνατότητα να πέσω, να πάω στο 0 και να αναστηθώ, να σκοφώ. Βλέπω πολύ κόσμο ο οποίος έρχεται με αυτοσκοπό να κερδίσει, οπότε στην ουσία δεν διασκευάζει την όλη φιλοσοφία της επιτραπέζιας αντισφαίρησης, γιατί εγώ προσωπικά πιστεύω ότι η επιτραπέζια αντισφαίριση δεν είναι μόνο ένα άθλημα, είναι ένας τρόπος ζωής. Δηλαδή, εγώ αυτό που βλέπω σε εσάς π.χ. είναι ότι η επιτραπέζια αντισφαίριση δεν πάτε απλά για να παίξετε έναν αγώνα ή να κάνετε 2 ώρες προπόνηση, είναι στην όλη φιλοσοφία της ζωής. Είναι για μένα το καλύτερο άθλημα που υπάρχει στον κόσμο, γιατί τα θετικά του είναι ασύλληπτα σε όλους τους τομείς, σε θέματα ανακλαστικών, σε θέμα ευεξίας, σε θέμα υγείας, σε 1002 πράγματα. Είναι το μόνο άθλημα, προσέξτε, στον κόσμο, το οποίο έχει τόσα ωφέλη για Πάρκινσον, για πολλά πράγματα, για Alzheimer, για πολλά πράγματα. Αυτό που θέλω να καταλήξω είναι, και να πω είναι ότι εμένα π.χ. με ενδιαφέρει, π.χ. ο ΠΟΦΕΠΑ ή η ΕΦΟΕΠΑ κτλ. Όταν πηγαίνουμε στα τουρνουά, στα οποία τουρνουά επαναλαμβάνω και στις 2 κατηγορίες, υπάρχουν παίκτες οι οποίοι είναι εξαιρετικού επίπεδου. Να παίζουμε πινκ-πονγκ, να παίζουμε, δηλαδή να μην πηγαίνουμε και να φεύγουμε στο πρώτο γύρο, γιατί κάποιοι συναθλητές μας μπορεί να είναι πιο πολύ ζεσταμένοι. Να δίνονται ευκαιρίες να αξιοποιείται όλη η μέρα χρονικώς ή το μεγαλύτερο μέρος της ημέρας χρονικώς, ώστε να μπορεί να προωθηθεί το άθλημα καταλήλως. Γιατί κοιτάξτε τώρα, υπάρχει κόσμος ο οποίος πηγαίνει σε ένα τουρνουά, θέλει να ασχοληθεί με την επιτραπέζια αντισφαίριση, αλλά όταν φεύγει ο άλλος σε 15 λεπτά 20, δηλαδή έχει παίξει έναν αγώνα ή 2 αγώνες και φεύγει, γιατί δεν είναι το θέμα της οικονομικής φύσης, είναι το θέμα ότι ο άλλος πάει, έχει χάσει την Κυριακή του. Πολλοί άνθρωποι είναι παντρεμένοι, με υποχρεώσεις, με παιδιά. Έχει χάσει το Σαββατοκύριακό του και θέλει να ασχοληθεί με την επιτραπέζια. Θέλει να παίξει αγώνες. Θέλει να ασχοληθεί με το άθλημα. Και πρέπει αυτό το πράγμα, το οποίο σχεδόν όλοι οι αθλητές το έχουμε, δηλαδή όλοι οι αγωνιζόμενοι το έχουμε, θα πρέπει οι παράγοντες, δηλαδή τα διοικητικά στελέχη, να το περάσουν ότι κοιτάξτε, θα έχουμε και μια δεύτερη ευκαιρία. Ένα δεύτερο γύρο να παίξουμε, να ασχοληθούμε, ώστε να μπορεί να αγκαλιαστεί το άθλημα από περισσότερο κόσμο. Νομίζω ότι το πινκ-πονγκ είναι ένα άθλημα που, από ό,τι λένε, δεν ξέρω αν αυτό αληθεύει, είναι το δεύτερο δυσκολότερο άθλημα από τα Ολυμπιακά αθλήματα. Επαναλαμβάνω, δεν ξέρω αν αληθεύει. Με πρώτο το άλμα επικοντό. Ισχύει αυτό που λέτε, το έχω ακούσει και εγώ και το λένε αυτό επειδή ο αγωνιστικός χώρος είναι πάρα πολύ μικρός και η αντίδραση πρέπει να είναι αστραπιαία. Πώς είναι δυνατόν να προλάβεις, βλέπουμε τους Ασιάτες δηλαδή, οι οποίοι νομίζεις ότι είναι σκιά. Ναι. Κινούνται τόσο γρήγορα και τόσο δυνατά, που μερικές φορές λες πού το παιδί μου, χάθηκε αυτός. Ναι. Και όμως, θέλει όμως να καταλάβουμε όλοι ότι εντάξει δεν θα γίνουμε όλοι πρωταθλητές. Και δεν χρειάζεται να είναι ο σκοπός μας. Ναι. Ο σκοπός μας στην επιτραπέζια αντισφαίρησης, αυτό προσπάθησα εγώ ας πούμε να κάνω, είναι να μπορέσουμε να περάσουμε καλά, βεβαίως. Έτσι μια βραδιά με φίλους, που όχι πετάμε τη ρακέτα. Βεβαίως. Αυτά είναι απαγορευτικά να πετάμε ρακέτες κτλ. Βεβαίως. Ακριβώς ένα θέμα που ακόμη, επειδή στο καταστατικό το δικό μας, στο ΠΟΦΕΠΑ, είναι η διάδοση και ανάπτυξη του αθλήματος κλπ. Είναι όμως και η ηθική συμπαράσταση στην εθνική ομάδα. Δηλαδή πρέπει μέσω του ΠΟΦΕΠΑ να βοηθάμε τους αθλητές, τις ομάδες. Της ΕΦΟΕΠΑ. Να υπάρχει ένας συμμετικός κρίκος. Ναι, γιατί εντάξει. Να υπάρχει μια μεγάλη οικογένεια. Το ΠΟΦΕΠΑ, αλλά και η ΕΦΟΕΠΑ. Χρειάζεται. Να είναι μαζί, να συνυπάρχουν. Να υπάρχει μαζί. Και αν μου επιτρέψει, μία κατηγορία αθλητών, να το πούμε έτσι, από 18 μέχρι 39 ετών, οι οποίοι κάποτε βγάλανε δελτίο στην ΕΦΟΕΠΑ, γιατί όταν
ξεκινάς, ας πούμε, και είσαι στις ακαδημίες στην αρχή, δεν μπορείς να κάνεις μόνο προπόνηση. Κάποια στιγμή πρέπει να παίξεις. Βεβαίως, να παίξεις. Χρειάζονται αγώνες. Αυτό είναι το ότι θέλει τις αγώνες για να εξελιχθείς. Και του βγάζει δελτίο. Και με καλύτερους παίκτες, αναγκαστικά. Και του βγάζει δελτίο στην UEFA. Έτσι, μόνο θα του βγάζει δελτίο. Αυτός, εάν σταματήσει κάποια στιγμή, είτε γιατί μπήκε στο πανεπιστήμιο, είτε κλπ., δεν μπορεί να παίξει τον Κοφέπα. Ναι. Εάν είναι κάτω από τα 39. Ναι. Αυτή η κατηγορία των αθλητών είναι χιλιάδες, είναι πάρα πολλοί. Και πρέπει να καταβληθεί μία προσπάθεια από όλους μας να τους βρούμε. Να ανοίξει το άθλημα. Να ανοίξει και σε αυτή την ηλικιακή κατηγορία. Ξέρετε, ένας από τους λόγους που για μένα είστε πρότυπο στο κομμάτι της αθλητικής, στο κομμάτι του αθλητισμού και της επιτραπέζιας αντισφαίρησης, ποιο είναι? Ότι πρώτον, δεν σέβεστε όλους τους αντιπάλους, δεν φοβάστε να χάσετε, κάτι το οποίο το έχω πάρει και εγώ από εσάς. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή θα παίξω με τον 15χρονο, με τον 18χρονο, θα παίξω με τον παίκτη της Α1, θα τον σεβαστώ απόλυτα στον αγώνα. Δεν με πειράζει να χάσω, είναι μέρος της διαδικασίας. Δεν πρόκειται να μάθεις να εξελιχθείς σαν παίκτης αν δεν χάσεις. Το θέμα όμως τι γίνεται, ότι για να ανοίξει το άθλημα και για να ανέβει το άθλημα και να έρθει και η νέα γενιά των πρωταθλητών, θα πρέπει να έχουμε ανοιχτούς ορίζοντές μας. Δεν μπορεί να δημιουργούνται τουρνουά ή να πούμε ότι θα φτιάξουμε σήμερα ένα τουρνουά. Εμείς π.χ. σαν κανάλι διοργανώνουμε τα τουρνουά τα οποία έγιναν στον Άρη Νικαίας, τα οποία είναι του Elite. Τα οποία τουρνουά δεν έχει φτιαχτεί ποτέ κάποιο τουρνουά με στόχο κάποιος να πάρει μετάλλιο ή όχι. Όλοι οι αγώνες γίνονται με απόλυτη αντικειμενικότητα. Υπάρχει απόλυτη κλήρωση επί ίσους όρους. Ο αυτοσκοπός λοιπόν δεν είναι να κάνουμε ένα τουρνουά ώστε να πάρει ο κύριος Πλακαντονάκης, να πάρω εγώ ή να πάρει ο συναθλητής μετάλλιο. Ο στόχος είναι να πάρει ο καλύτερος, το οποίο θα είναι από μια δοκιμασία αγώνων με τους καλύτερους της συγκεκριμένης μέρας, και από εκεί και πέρα, αν αυτό το πράγμα πάμε εμείς ξαφνικά να το κλείσουμε, δηλαδή να πούμε ότι κοίταξε, θα φτιάξουμε ένα τουρνουά, θα φτιάξουμε άλλους κανόνες, οι οποίοι κανόνες θα αποτρέπουν την πρόσβαση στο τουρνουά αθλητών οι οποίοι μπορεί να μας κερδίσουν, αυτόματα το άθλημα δεν πρόκειται να ανοίξει, θα κλείσει. Άρα εμείς πρέπει να έχουμε ανοιχτούς τους ορίζοντές μας. Και επειδή εμείς εδώ έχουμε ετοιμάσει για σας, τα οποία θα βάλω τώρα, θα παίξουν τώρα αυτή τη στιγμή, 2 βίντεο τα οποία δείχνουν το μεγαλείο, προσέξτε, και τη κλάση και το επίπεδο του κύριου Σταύρου Πλακαντονάκη, που παίζει με έναν εξαιρετικό αθλητή και εξαιρετικό άνθρωπο επίσης, τον κύριο Βενέτη, σε έναν αγώνα ο οποίος είναι αναρτημένος ούτως ή άλλως στο κανάλι μας, εδώ και αρκετές μέρες. Θα σας βάλουμε αυτή τη στιγμή να δείτε 2 πόντους, στους οποίους κάνει και commentating ο Σταύρος ο Βρετάκος, όπου θα καταλάβετε και από την αντίδραση του Σταύρου του Βρετάκου, που είναι παίκτης ΕΦΟΕΠΑ και ο προπονητής μου, αξιολογότατος, θα καταλάβετε από την αντίδρασή του το μεγαλείο στο κομμάτι της επιτραπέζιας αντισφαίρησης του κύριου Σταύρου Πλακαντονάκη, γιατί θα καταλάβετε από τον τρόπο όπου κάνει την μετάδοση του συγκεκριμένου αγώνα, θα καταλάβετε το τι γίνεται. Οπότε πάμε λίγο να βάλουμε τα βίντεο μας και επιστρέφουμε μόλις τελειώσουμε. Να δώσεις ένταση από τον κορμό, από τα πόδια, να τραβήξεις καλά το χέρι σου. Να το εδώ που το κάνει πολύ καλύτερο ο Βενέτης. Ένας φοβερός πόντος με 4 άμυνες από τον Πλακαντονάκη, πάρα πολύ ωραίες. 9-5. Το 1 λεπτό. Μην βιάζεσαι, δεν έχουν τελειώσει ακόμα. Μην βιάζεσαι. Λέει τα δευτερόλεπτα μου. Φοβερή ενέργεια από τον Πλακαντονάκη, ο οποίος στην κυριολεξία τρέχει πάνω κάτω τον Βενέτη, αλλάζει τις γωνίες drive και ρεβέρ. Τώρα αναγκάζεται να κάνει πολύ μεγάλα πλάγια βήματα. Γιατί βιάστηκες? Πάνω κάτω τον Βενέτη, αλλάζει τις γωνίες drive και ρεβέρ. Τώρα αναγκάζεται να κάνει πολύ μεγάλα πλάγια βήματα.
Γεια σας. Είμαστε έτοιμοι, γράφει. Συγγνώμη κυρίες και κύριοι, αλλά αυτή είναι η ομορφιά του live streaming. Είμαστε αληθινοί, λάβει κάνουμε, δεν πειράζει, βελτιωνόμαστε. Του είπα του συναδέλφου να μην βιάζεται λίγο, γιατί ήθελα να φανεί όλο το μεγαλείο του κύριου Σταύρου Πλακαντονάκη. Γι' αυτό του είπα τα δευτερόλεπτα εκεί πέρα κτλ. Τι να κάνουμε, είμαστε ζωντανοί μετάδοση. Κοιτάξτε. Εμείς εδώ πέρα δεν σας λέμε ψέματα. Δεν στείλουμε κάτι για να προβάλλουμε κάποιους στον χώρο κτλ. Εμείς τιμούμε συγκεκριμένα ανθρώπους οι οποίοι αξίζουν να τιμηθούν. Αυτός είναι ο στόχος μας. Είναι πολύ δύσκολο το όλο κόνσεπτ να στηθεί. Σκεφτείτε, είμαστε σε αυτή τη στιγμή, σε αυτό το χώρο, 4 άτομα, τα οποία προσπαθούν να δώσουν το καλύτερο αποτέλεσμα. Δεν είναι εύκολο αυτό καθόλου, γιατί είναι πολλά πράγματα που πρέπει να συντονιστούν. Είναι το θέμα του ήχου, το θέμα του πότε θα παίξει το κάθε κλιπ, για να δείξουμε και κάποια σκηνικά πολύ ωραία στο θέμα της επιτραπέζιας αντισφαίρησης, γιατί μας ενδιαφέρει να βγει προς τα έξω ένα καλό αποτέλεσμα. Βεβαίως δεν το καταφέρνουμε πάντα, υπάρχουν και αστοχίες, δεν μας πειράζει, μες στη ζωή είναι όλα αυτά. Το θέμα είναι να αναγνωρίζεις τις αστοχίες, να προσπαθείς να τις βελτιώσεις. Εμείς προσπαθούμε, τουλάχιστον κάνουμε μια προσπάθεια. Σε άλλους αρέσει, σε άλλους όχι. Πάμε τώρα να συνεχίσουμε με τις ερωτήσεις στον κύριο Σταύρο. Πάμε να ρωτήσουμε, αφού μας είπε για το μέλλον, το οποίο βλέπει γενικά στην επιτραπέζια αντισφαίρησης, στην οποία θα πρέπει να ανοιχτούν δηλαδή στην ουσία η υποφέπα και να επικοινωνήσει πιο πολύ με το κομμάτι της ΕΠΟΕΠΑ, αυτό δεν είναι το όλο αποτέλεσμα, να μας πει τι τον κινητοποιεί ώστε να είναι ακόμα ανταγωνιστικός, okay, και να ακόμα και σήμερα να παίζει σε υψηλό επίπεδο, όπως είπατε πριν λίγο, και να αποτελεί πηγή έμπνευσης για όλους μας. Τι τον κινητοποιεί? Νομίζω ότι το αγαπάω αυτό το άθλημα. Είναι η ζωή μου. Και τώρα που έχω ένα πρόβλημα με το χέρι μου και πρέπει να κάνω μια επέμβαση αρθροσκόπησης που θα με κρατήσει έξω ίσως και 3 μήνες. 3 μήνες. Νιώθω μέσα στην αίθουσα του ΠΕΠΟΝ του Άρη Βούλας όλα τα παιδιά να τρώνε σοκολάτα και εγώ να είμαι στη γωνία να με έχουν βάλει τιμωρία. Αλλά σας είπανε μετά τους 3 μήνες κατά πάσα πιθανότητα. Όλα καλά. Σας ευχόμαστε ό,τι καλύτερο και πιο γρήγορα να αναρρώσετε. Έχω αρχίσει με το αριστερό βέβαια τώρα. Με το αριστερό, θα μας κερδίσετε και με το αριστερό. Δηλαδή, καταλαβαίνετε ότι... Αυτό δεν πρόκειται να γίνει ποτέ. Εντάξει, πάντως την τεχνική του την είδατε και στα βίντεο. Είναι ασύλληπτη. Είναι αγάπη, είναι μια ζωή. Και τόσες αναμνήσεις από τα χρόνια εκείνα της ΕΦΟΕΠΑ. Να μας πείτε κάποια ανάμνησή σας, έτσι, για το κόσμο που μας βλέπει, κάτι το οποίο σας έχει μείνει, δηλαδή από κάποιο ταξίδι που μπορεί να κάνατε σε δύσκολες συνθήκες. Είχαμε πάει σε ένα παγκόσμιο πρωτάθλημα, το οποίο νομίζω ότι ήταν στην Πράγα, η ελληνική αποστολή. Εμείς τότε είχαμε τις ρακέτες της Μπάρνα, που ήταν δηλαδή το ξύλο και ένα λάστιχο με δοντάκι, τίποτα άλλο. Με αυτές τις ρακέτες παίζαμε. Όταν πήγαμε εκεί, αντιμετωπίσαμε τις ρακέτες που έχουν το σπόντ στη μέση. Με αποτέλεσμα η ταχύτητα της μπάλας να είναι πολλαπλάσια από ό,τι ήταν με το... Είχαν το inverter rubber, λέτε. Ναι. Εμείς ήμασταν μόνο ξύλο και λάστιχο. Ναι. Αυτοί μεταξύ ξύλου και λάστιχου είχαν το σπόντς, αυτό που δίνει ταχύτητα. Ναι. Που χρησιμοποιούν όλα τα λάστιχα πλέον. Τώρα είναι όλα έτσι. Όλα. Από εκεί λοιπόν αγοράσαμε ρακέτες και τις φέραμε στην Ελλάδα και από εκεί μάθαμε τι θα πει σπιν και το φέραμε στην Ελλάδα. Οπότε... μπορεί να μην, σαν εθνική ομάδα, να μην είχαμε μεγάλες επιτυχίες, αλλά εν πάση περιπτώσει αυτό που λέγαμε τώρα
προηγούμενα όλη αυτή την ώρα, η συμπεριφορά μας σαν αθλητές, σαν εθνική ομάδα, σαν Ελλάδα, ήτανε πρότυπο. Και αυτό ήταν και η παρακαταθήκη για την επόμενη γενιά. Γιατί η γενιά, νομίζω, των χρυσών επιτυχιών, που ήταν τότε την εποχή που ήταν και ο Ντάνιελ Τσιόκα και ο Κρεάγκα κτλ. Σίγουρα όλοι. Βεβαίως. Τώρα, απλά η εποχή που ήταν π.χ. ο Νίκος Κωστόπουλος, νομίζω, στο πάγκο της Εθνικής, είχαν τότε επιτυχίες μεγάλες στην Ευρώπη. Είχαμε βγει δεύτεροι, νομίζω. Αλλά σίγουρα αυτές οι επιτυχίες δεν θα είχαν έρθει αν δεν υπήρχε και η δικιά σας εποχή να εμπνεύσει τους αθλητές. Γιατί ξέρετε, πολλές φορές, π.χ. όπως εγώ εμπνέομαι σαν αθλητής από τις παλαιότερες γενιές, όλα αυτά είναι μια αλυσίδα. Και τώρα βεβαίως δεν το συζητάμε για τον Σγουρόπουλο, ο οποίος είναι ασύλληπτο ταλέντο και 4 φορές πρωταθλητής Ευρώπης. Κάτω από το 21. Το πόσο σημασία έδινε η ΕΦΟΕΠΑ τότε σε αυτό που λέμε το εφαγωνίζεστε, είναι ότι είχε καθιερώσει κύπελο ήθους. Από τα κύπελα τα λίγα που έχω συγκεντρώσει, εκείνο που με συγκινεί πιο πολύ είναι διότι κάποια χρονιά, ας πούμε, πήρα και αυτό το κύπελο ήθους. Μεγάλο πράγμα. Και ίσως πρέπει σιγά σιγά να καθιερωθεί. Ναι, και βγαίνει άμυλας και έλλειμμα σεβασμού. Και ένας αθλητής από το ΠΟΦΕΠ, από τους 2.000 πόσοι είναι, ας πούμε, να παίρνει το γραφείο, να περάσουμε σε όλους δηλαδή. Να υπάρχει και η ευγένεια. Ότι εκείνο που μετράει στο πικ-πονγκ είναι, πώς να το πούμε, είναι η αγάπη. Και όταν χάνουμε να δίνουμε και το χέρι μας απόλυτα, εγκάρδια κτλ. Μα έχω δει, μου έχει κάνει εντύπωση πολλές φορές, έχω παίξει τουρνουά και ο άνθρωπος ο οποίος κερδίζει το τουρνουά φεύγει από το χώρο του τουρνουά με περισσότερα νεύρα από εμάς που έχουμε χάσει. Δηλαδή, αντί να είναι χαρούμενος και να μιλάει σε όλους, παίρνει το κύπελο νευριασμένος και λέω ότι αυτή τη στιγμή ο αθλητισμός δεν πρέπει να είναι έτσι. Ο αθλητισμός πρέπει να ενώνει, να μην διχάζει. Βεβαίως και εγώ ο άνθρωπος είμαι καμιά φορά, έχω παρεκτραπεί, όχι εσκεμμένα, λόγω της πίεσης κτλ. Αλλά βεβαίως κατόπιν ζητάμε συγγνώμη και είναι σωστό να ζητάμε συγγνώμη, να αναγνωρίζουμε το λάθος μας και να έχουμε και ευγενή άμυλα. Ποια είναι η παρακαταθήκη λοιπόν, γιατί σιγά σιγά πάμε να κλείσουμε σιγά σιγά σε λίγο. Ποια είναι η παρακαταθήκη που θέλετε εσείς να αφήσετε στο άθλημα και στην κοινότητα? Νομίζω ότι το γενικό συμπέρασμα που μπορούμε να βγάλουμε είναι να πούμε ότι αυτού του είδους ο αθλητισμός πρέπει να είναι χαρά. Δεν μπορεί να έχει νεύρα. Πρέπει ιδίως εάν γίνονται διπλά, που εκεί, εντάξει, ο πόντος έχει σημασία ο κάθε πόντος, αλλά το πιο πολύ γελάμε και το γέλιο είναι μακροζωία. Πρέπει δηλαδή όλοι μας σιγά σιγά να μπαίνουμε στο τραπέζι και να λέμε αν μπορώ να κερδίσω, θα κερδίσω έτσι. Αλλά άμα δεν μπορώ να κερδίσω, θα χάσω. Δεν υπάρχει ισοπαλία. Συγγνώμη που διακόπτω, να σου πω μια ιδέα που είχα, την οποία την πήρα από κάποιο τουρνουά στην Ασία και την οποία τώρα που μιλάμε και μοιραζόμαστε κάποιες ιδέες για το καλό του αθλήματος, σκεφτόμουν ότι αυτή τη στιγμή, ακόμα και στην ΕΦΟΕΠΑ, αν αυτή τη στιγμή δινόταν η δυνατότητα ο πρώτος αγώνας, κύριε Σταύρο, ο πρώτος αγώνας να είναι τα διπλά, προσέξτε τι εννοώ, δηλαδή αυτή τη στιγμή όταν ο πρώτος, έχουμε μια ομάδα η οποία, δεν θέλω να πω ονοματολογία για να μην φανεί ότι μεροληπτώ υπέρ κάποιου κτλ. Αλλά έχουμε μια ομάδα η οποία έχει 4 κορυφαίους παίχτες. Το πρόβλημα λοιπόν των 4 κορυφαίων παιχτών ποιο είναι? Ότι στα διπλά η συνεργασία τους δεν σημαίνει ότι θα αποφέρει καρπούς. Γιατί πολλές φορές όταν έχουμε 2 μέσα εισαγωγικά Σγουρόπουλους σε μια ομάδα, δεν σημαίνει ότι θα μπορεί να συνεργαστούν μεταξύ τους στο διπλό, ενώ προσέξτε τώρα τι γίνεται. Αν έχουμε έναν παίκτη κορυφαίου επίπεδου με έναν παίκτη κατώτερου επίπεδου, στο διπλό έχουν περισσότερες πιθανότητες, προσέξτε τι σας λέω τώρα, να δημιουργήσουν την έκπληξη. Άρα λοιπόν, αν αρχίσουμε λοιπόν με ένα υποτιθέμενο φαβορί, ότι εγώ έχω την ομάδα, έχω ρίξει
π.χ. τα περισσότερα λεφτά σαν σύλλογος, έχω φέρει τους παίχτες και καλά κάνω και ρίχνω λεφτά για να ανέβει το άθλημα και φέρνω τους παίχτες, οι οποίοι παίχτες πρέπει να παίζουν όταν έχουμε τους αγώνες και τα τουρνουά. Όταν λοιπόν εγώ αυτή τη στιγμή έχω τη δυνατότητα αυτή στα τουρνουά και να φέρω κάποιους παίχτες, συγγνώμη, ένα λεπτάκι, δώστε μας, ένα λεπτάκι, κύριε, συγγνώμη. Είναι ένα λεπτάκι, δώστε μας. Sorry, συμβαίνουν αυτά στα live streaming. Όταν λοιπόν εγώ έχω τη δυνατότητα στα τουρνουά να δημιουργήσω το εξής νέο δεδομένο, ότι αρχίζουμε τον πρώτο αγώνα πώς, με τα διπλά. Και σκεφτείτε τώρα, το φαβορί, το οποίο έχει τους κορυφαίους παίχτες, οι οποίοι δεν μπορούν να συνεργαστούν μεταξύ τους, οι κορυφαίοι παίχτες, να χάσει τον πρώτο αγώνα, προσέξτε τώρα, στο δεύτερο αγώνα να κάνει ο κορυφαίος παίκτης της κατώτερης στην ουσία ομάδα να κερδίσει τον αντίπαλο της καλύτερης ομάδας, οπότε πάμε με 2-0. Σκεφτείτε πώς διαμορφώνεται τώρα και πώς αλλάζει όλο το σκηνικό και όλο το κλίμα όταν αρχίζει το φαβορί από -2. Δηλαδή αυτή τη στιγμή, σε περίπτωση όπου αυτό το πράγμα λειτουργήσει και πούνε ότι στο καταστατικό ότι εμείς αλλάξουμε και ότι από του χρόνου για το καλό του αθλήματος θα αρχίζουν με τα διπλά, αυτό τι σημαίνει? Ότι θα δοθεί δυνατότητα σε ομάδες οι οποίες έχουν κατώτερης ποιότητας αθλητές, σαν παίχτες δηλαδή, να μπορούν να κάνουν την έκπληξη και να μπορούν να χτυπήσουν τις κορυφαίες ομάδες. Γιατί αυτή τη στιγμή σκεφτείτε το άγχος μιας ομάδας η οποία έχει 4 κορυφαίους αθλητές, ξαφνικά να βρεθεί με -2 πίσω. Οπότε αυτό ήταν μια ιδέα, δεν ξέρω αν μπορεί να υλοποιηθεί, αλλά πιστεύω ότι οι παράγοντες πρέπει να δουν, όπως στην Ασία π.χ. σε κάποια τουρνουά, ότι ξεκινάνε από το διπλό. Δηλαδή δεν ξεκινάνε το μεμονωμένο αγώνα πρώτα να παίξετε εσείς μαζί μου, που είστε καλύτερος και θα με κερδίσετε. Ξεκινάει πρώτα το διπλό, όπου στο διπλό, αν εσείς σαν ομάδα π.χ. χάσετε από εμάς, αυτόματα αρχίζει το άγχος γιατί είστε -1 πίσω. Πέστε μου λίγο την άποψή σας. Εγώ νομίζω ότι αυτά είναι θέματα τα οποία πρέπει σιγά σιγά να δοκιμαστούν, έτσι. Και αν πράγματι μπορεί να του λύσει κάτι, ώστε ένα παιχνίδι να έχει μεγαλύτερο ενδιαφέρον, γιατί γι' αυτό μιλάμε. Βεβαίως, είναι και το ενδιαφέρον. Σιγά σιγά να μπορεί να δοκιμαστεί. Θέλω όμως να πω ότι είχα πάει στη Γερμανία στο γιο μου πριν μερικά χρόνια και τον παρακάλεσα, του λέω: «Ρε Δημήτρη, έχω φέρει και τη ρακέτα μου μαζί. Για δες, υπάρχει εδώ κοντά τίποτα που να έχει ping-pong?» Έβαλε λοιπόν στο κινητό του ακτίνα 10 χιλιόμετρα και βρήκε δεν ξέρω πόσες αίθουσες, οι οποίες είναι αίθουσες δημοτικές. Στη Γερμανία το ping-pong είναι πολύ αναπτυγμένο. Είναι πολύ δημοφιλές. Και στη μία αίθουσα πήγαιναν τα πόδια από το σπίτι. Ναι. Έτσι. Πήγαινες μέσα, έπαιρνες, είχε την αποθήκη με τα τραπέζια κλεισμένα. Πηγαίναμε μαζί να παίξουμε ping-pong, παίρναμε το τραπέζι, το στείναμε στην αίθουσα, παίζαμε και στη συνέχεια το μαζεύαμε, το ξαναβάζαμε. Πολύ όμορφη ατμόσφαιρα αυτό, πολύ ωραίο. Είναι, ναι. Βέβαια οι αίθουσες στην Ελλάδα είναι λίγες. Και οι αίθουσες οι πολύ καλές είναι ακόμη πιο λίγες. Νομίζω ότι το διπλό δεν μπορεί να μην είναι στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα των Βετεράνων. Δεν είναι. Δεν υπάρχει διπλό. Πρέπει να καθιερωθεί, πιστεύω. Πρέπει να καθιερωθεί. Και το μεικτό υπάρχει. Το μεικτό, δηλαδή παγκοσμίως. Όχι στο πρωτάθλημα αυτό που λέτε. Στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα δεν υπάρχουν. Πρέπει λογικά ούτε διπλά ανδρών, ούτε διπλά γυναικών, ούτε μεικτά. Ναι, αυτό είναι μια καλή ευκαιρία. Και καμιά φορά, άμα λέω ρε παιδιά, και στο πανευρωπαϊκό. Υπάρχει στο από πανευρωπαϊκό. το ΟΜΑΝ ξεκινήσανε τα μεικτά. Ναι.
Που είχαν μεγάλη επιτυχία. Τώρα το παγκόσμιο τι το θες και το παγκόσμιο. Όχι, είχαν μεγάλη επιτυχία. Εδώ είναι Ελλάδα. Ναι, πενείς. Δηλαδή, άμα δεν παίξεις διπλό στο Πανελλήνιο. Ναι, είναι μια πολύ καλή σκέψη. Είναι, πώς να το πούμε έτσι. Και δένει και τους αθλητές και πολύ ωραία. Και αυτό. Και μιλάμε για τους αθλητές οι οποίοι ήδη θα παίξουν κimono. Βέβαια. Και δίνεται και μια ευκαιρία κάποιοι οι οποίοι μπορεί να μην παίξουν καλά στο μονό, να αποδώσουν καλύτερα στο διπλό και με μια συνεργασία μεταξύ τους σαν παίκτες. Τώρα, την επιτυχία σας, εκτός πέρα από τη τεχνική, σε τι την αποδίδετε, υπάρχει και κάτι άλλο, δηλαδή κάποιο άλλο μυστικό, εκτός της τεχνικής? Κοίταξε να δεις. Μιλάμε τώρα για την ηλικιακή κατηγορία 80-84, έτσι, δεν μιλάμε για τις μικρές ηλικίες. Το 80-84, το πιο πολύ που ισχύει, που υπερισχύει, είναι η σωματική κατάσταση. Εάν δηλαδή είσαι υγιής, δεν έχεις πρόβλημα, εάν δεν φοράς αυτά, ο άλλος έρχεται και το πόδι του το έχει μπαταρισμένο. Ναι. Εσείς, να μην σας ματιάζω, είστε σε εξαιρετική φόρμα. Από την πύρα έχει ένα στομάχι. Ναι. Είναι φυσική κατάσταση. Δηλαδή, αν η φυσική κατάσταση είναι καλή, οι πιθανότητές σου να κερδίσεις είναι περισσότερες. Γιατί ο άλλος που να πάει από τη μια μεριά στην άλλη, χρειάζεται κάποιο χρόνο. Βεβαίως, όπως είπατε και στα βίντεο πριν που βάλαμε στη ζωντανή μετάδοση, όσοι μπήκατε τώρα μπορείτε να τα δείτε, τα έχουμε στη ζωντανή μετάδοση. Το επίπεδο του κ. Σταύρου είναι εξαιρετικό. Δηλαδή, σκεφτείτε ότι αυτή τη στιγμή άνετα κερδίζει παίκτες οι οποίοι προπονούνται ώρες καθημερινώς. Γιατί έχει μία εμπειρία και μπορεί να πετάξει τον μπαλάκι εκεί που πρέπει, να σε ζαλίσει δεξιά-αριστερά. Και βεβαίως το θέμα ποιο είναι? Το θέμα είναι ότι ξέρει να χειρίζεται το γνωστό σε όλους μας σαν δοντάκι στο ping-pong, με τέτοιο τρόπο που αν παρατηρήσετε σε κάποιους αγώνες έχει τη δυνατότητα να κάνει ακόμα και spin. Κάτι το οποίο είναι πολύ δύσκολο. Δηλαδή αυτή τη στιγμή εγώ spin στην Ελλάδα με δοντάκι έχω δει να κάνει μόνο ο Γιώνης, ο Παναγιώτης, που είναι σε κορυφαίο, δηλαδή είναι πολύ δύσκολο, αλλά βεβαίως με τα χρόνια και αν αγαπάς κάτι, βλέπετε αυτή τη στιγμή είναι στην ηλικιακή κατηγορία των 80 και πάνω και παρά τα αυτά η επιτυχία είναι φανερή και η αγάπη του για το άθλημα. Τώρα να πάμε... Απλώς ο στόχος μου είναι το επόμενο πανευρωπαϊκό, που είναι στο Ζάγκρεπ. Που θα είμαι στην ηλικία 85. Να είστε γερός, να είμαι πιο 89. Και πιο μετά. Να σου πω κάτι να γελάσουμε. Όταν έγινε στο Δήμο της Βουλάς, έγινε μια μεγάλη γιορτή που τίμησε ο Δήμαρχος αθλητές που μένουν στη Βούλα, που έχουν διακριθεί στο κολύμπι, στο ποδόσφαιρο, στο βαλκανιονίγες, ολυμπιονίγες κλπ. Και μπραβεύσαν και εμένα. Βεβαίως, γιατί έχετε προσφέρει πάρα πολλά. Για το ping-pong. Και όταν τους είπα λοιπόν... Μα είστε το ping-pong. Το ping-pong στη Βούλα και στη γειτονιά, εσείς το φέρατε πρώτος. Το από το 70. Όταν τους είπα λοιπόν ότι η μεγαλύτερη κατηγορία είναι 95C και ότι σε αυτή την κατηγορία για να ανέβει στο βάθρο πρέπει να σε βοηθήσουν και οι διοργανωτές. Δεν το πιστεύω. Ήρθε ο Δήμαρχος και λέει: σου εύχομαι να παίξεις, θα τους πω, λέει, να τροποποιήσουν τον κανονισμό και να επιτρέπεται 115. Να παίξετε, να είστε γερός, γιατί για μας είναι μεγάλη τιμή, γιατί σας είπα, μας δίνετε κίνητρο, είστε πρότυπο. Για μας είναι το να σας βλέπουμε και να μπαίνετε στις αίθουσες και να δίνετε τόσο ζωντάνια και μας δίνετε και εμάς κίνητρο να μην τα παρατήσουμε. Ξέρετε, γιατί η ζωή έχει και πειρασμούς. Δηλαδή θα βγεις έξω, λες θα κρατηθώ, να μην φάω πολύ, να μην πιω τις μπύρες και δεν μπορώ να αποδώσω. Προσπαθείς να κρατηθείς, να έχεις όσο πιο αθλητική ζωή γίνεται για να μπορέσεις να ανταποκριθείς μελλοντικά και στους αγώνες κτλ. Και ο ένας με τον άλλον να γίνεται παράδειγμα. Έτσι, και σιγά σιγά όλοι να ανεβαίνουν. Βεβαίως. Ο ένας να ακολουθεί τον άλλον στο σωστό τρόπο αντιμετώπισης του αντιπάλου.
Είπαμε λοιπόν, τώρα για το μέλλον της επιτραπέζιας αντισφαίρησης είπαμε κάποια πράγματα, δεν χρειάζεται να πούμε κάτι. Έχουμε τρομερούς αθλητές, νομίζω είπαμε, το καλύψαμε αυτό το θέμα. Να πάμε τελειώνοντας τώρα, να πάμε στα ωφέλη που έχετε διαπιστώσει ότι προσφέρει το άθλημα της επιτραπέζιας αντισφαίρησης στην υγεία και στη γενική ευεξία σας. Δηλαδή, τι ωφέλη προσφέρει σε εσάς, π.χ. προσωπικά, το άθλημα. Πέρα, η αγάπη είναι φανερή, αλλά εγώ όταν μπαίνω στο τραπέζι ξεχνάω πόσο χρόνο είμαι και θέλω να παίξω όσο γίνεται πιο σκληρά, να κάνω πράγματα τα οποία δεν έπρεπε κανονικά να τα κάνω. Που ζωρίσατε και το χέρι, συγγνώμη, το χέρι έτσι το χτυπήσατε. Το χέρι είναι μου. Υπερβάλλω. Αρκεί Θωμά μου να σου πω ότι όταν έπαθα τη ρήξη στο δεύτερο τένοντα, έπαιζα το 21ο σετ σε ένα τουρνουά που είχε διοργανώσει η Διάννα Ιζέρδηλα, την οποία την ξεκίνησα εγώ στο δικό μου όταν ήταν. Σε ένα τουρνουά λοιπόν αυτό, στο 21ο σετ έπαιζα με τη Λίλια και έκανα μια προσπάθεια να καρφώσω, έκανα ένα όχο και σταμάτησα. Αυτό λοιπόν είναι υπερβολή. Δεν έπρεπε να φτάσω. Βέβαια, να σου πω κάτι, τους μεγάλους αθλητές όπως εσάς, αν δεν κάνουν και την υπερβολή, καμιά φορά, ξέρετε, γιατί ψήνεσαι με τις υπερβολές. Δηλαδή, μαθαίνεις από τα λάθη μας, μαθαίνουμε και από τις υπερβολές μας καμιά φορά, οπότε σίγουρα το σώμα θα επανέλθει απόλυτα και είμαστε πεπισμένοι ότι θα έχετε και άλλες διακρίσεις. Καθώς πλησιάζουμε λοιπόν στο τέλος αυτής της ξεχωριστής ζωντανής αναμετάδοσης, θέλω να πάρω λίγα λεφτά από όλους σας, να εκφράσω τις πιο θερμές μας ευχαριστίες προς όλους σας που μας τιμήσατε με την παρουσία σας, η συμμετοχή σας, τα σχόλιά σας, οι ερωτήσεις σας κάνουν όλη αυτή την εμπειρία ιδιαίτερη και ακόμα πιο σημαντική και πλούσια. Ελπίζουμε να προσφέραμε μια καλή συζήτηση. Σήμερα είχαμε μια γεμάτη γνώση και ενδιαφέρον εκπομπή σε όλους σας και να είχατε την ευκαιρία σήμερα να γνωρίσετε μια εξέχουσα προσωπικότητα της ελληνικής επιτραπέζιας αντισφαίρησης, τον κύριο Σταύρο Πλακατονάκη. Μεγάλη μας τιμή που βρισκόταν εδώ σήμερα, μεγάλη μας τιμή για τα πάντα που έχετε προσφέρει στο άθλημα. Ιδιαίτερη συγκίνηση ξανά που είστε εδώ και μας τιμάτε. Είναι η δεύτερη συνέντευξη, στην ουσία το δεύτερο podcast Table Tennis Stories, το οποίο κάνει το κανάλι μας, με πολλές δυσκολίες που αντιμετωπίσαμε από χτες, σήμερα λιγότερες. Ευελπιστούμε να τις διορθώσουμε, τουλάχιστον δεν είναι κάτι στημένο και πιστεύω αυτό φαίνεται σε όλους σας και μας το ανταποδίδετε. Ήδη αν παρατηρήσετε έχουμε πάει πάνω από 300.000 εγγραφές στο κανάλι. Έχουμε πάρα πολύ κόσμο και από το εξωτερικό, ο οποίος γράφεται στο κανάλι μας. Βεβαίως εμείς, ειδικά με εξέχουσες προσωπικότητες του αθλητισμού, οι οποίες είναι στη χώρα μας, το θεωρούμε καθήκον μας να γίνονται στα ελληνικά αυτές οι ζωντανές συζητήσεις, οι ζωντανές αναμεταδόσεις. Κατόπιν εμείς, μετά από κάποιο εύλογο χρονικό διάστημα, θα έχουμε την συγκεκριμένη συνέντευξη, τη συγκεκριμένη μετάδοση και σε άλλες γλώσσες, γιατί μην ξεχνάτε ότι ο κ. Πλακατονάκης είναι γνωστός όχι μόνο στη χώρα μας, σε όλες τις χώρες της επιτραπέζιας αντισφαίρησης. Επομένως, λοιπόν, θα μπορούν και οι φίλοι του, οι συναθλητές του, να βρούνε τα λόγια που ανταλλάξαμε σήμερα, τις όμορφες εικόνες, τις εμπειρίες και να προληφθεί το όμορφο άθλημα της επιτραπέζιας αντισφαίρησης από τη χώρα μας παγκοσμίως. Σας ευχαριστούμε λοιπόν και πάλι. Μην ξεχνάτε να εγγραφείτε στο κανάλι μας. Μην χάσετε τις επόμενες εκπομπές μας. Ετοιμάζουμε κάποια ιδιαίτερα πράγματα. Θα προσπαθήσουμε να δώσουμε το καλύτερό μας σε αυτό. Όσα λάθη και μπορούμε να κάνουμε. Να ευχαριστήσουμε. Τιμή μας
Να είστε εγώ. Θωμά μου, είναι εξαιρετική τιμή αυτό που κάνετε για μένα. Νιώθω... Το αξίζατε και πολλά περισσότερα. Μακάρι να μπορούσαμε να κάνουμε και πολλά πράγματα ακόμα για σας. Εμάς είναι τιμή που για δεύτερη μέρα είστε εγώ σήμερα, δηλαδή χθες είχε έρθει ο κύριος Σταύρος. Δυστυχώς έκανα εγώ κάποιο λάθος. Δεύτεροι συνεργάτες μου. Με χαρά. Και σήμερα ήρθε με χαμόγελο, προσέξτε τώρα, με χαμόγελο. Εμείς πάλι, παρόλες τις αντίξωες συνθήκες, καταφέραμε να βγάλουμε το ίδιο αποτέλεσμα βγάλαμε, με τα λάθη, με τις λίγο στιγμές λάθους που γίνανε στη διάρκεια του live streaming. Δεν πειράζει όμως, προσέξτε, αυτή είναι η πραγματικότητα. Γιατί εμείς εδώ πέρα είμαστε η κοινωνία και αντικατοπτρίζουμε και τις αξίες της κοινωνίας και τι πρέπει να βγαίνει προς τα έξω. Και έχουμε εδώ πέρα τον κορυφαίο και αξεπέραστο και ασυναγώνιστο κύριο Σταύρο Μπλακαντονάκη. Οπότε, παρόλα τα λάθη που κάναμε εμείς, σαν νεότεροι, μαθαίνουμε και έχουμε για πρότυπό μας τον κύριο Σταύρο και τον ευχαριστούμε. Εγώ σας ευχαριστώ. Και κλείνοντας, να ευχαριστήσουμε όλους εσάς. Να είστε καλά, εγγραφείτε στο κανάλι μας και θα τα πούμε στην επόμενη ζωντανή αναμετάδοση.